Story time από πράγματα που έχω ζήσει μέσα στο φαρμακείο και ναι, είναι αλήθεια. Αυτά έχουν εξελιχθεί σε ένα άλλο φαρμακείο στην Αθήνα όταν βρισκόμουν πολλά χρόνια πριν. Γι' αυτό και τώρα το αντιμετωπίζω ψύχρεμα. Ήμουν λοιπόν εγώ πάλι έτσι υπεύθυνη φαρμακοποιό. Είμαι μόνη, είναι μεσημέρι. Δεν υπάρχει πατάει ψυχή γύρω-γύρω γιατί ουσιαστικά αυτό είναι σε ένα χωριό έξω από την Αθήνα, σε ένα χωριό τέλο πάντων παραθαλάσσιο που κανεί δεν είναι και στο φαρμακείο παρά είναι στη θάλασσα περισσότεροι. Μπαίνουν δύο τύποι. Περίεργοι μου ήταν, για σας θέλετε παρακαλώ. Μου ζητάνε τέλο πάντων κάτι το οποίο ήταν περίεργο, το είχα ξαναδεί. Και η αλήθεια δεν ήμουν νέα σαν φαρμακοποιό, ήταν κάτι το οποίο δεν ήξερα καν γιατί χρυσή είναι. Κάνω, μου λέει είναι κρέμα, έγινα και εγώ καλή ώρα που συνδέω πίσω στι κρέμε και να δω τέλο πάντων με τι μπορεί να μοιάζει αυτό, να δω το όνομα γιατί είναι όλα αλφαβητικά. Κάνω έτσι να γυρίσω και τι να δω. Ο τύπο είχε βγάλει από τη τσέπη του ένα σουγιά και τον έπαιζε. Τον άνοιγε, τον έκλεινε, τον άνοιγε, τον έκλεινε, τον άνοιγε, τον έκλεινε. Έχω μείνει έτσι παγωτό. Τον κοιτάω. Του λέω, έχω μείνει παγωτό, τον κοιτάω έτσι. Τώρα να αναπνεύσω, να μην αναπνεύσω, να μην αναπνεύσω, να μιλήσω, να μην μιλήσω. Αχ, μου λέει τρόμακας. Όχι, του λέω καλά. Άντε καλά, τι είναι αυτά που λες. Λέει, δεν το ήθελα, μου λέει συγγνώμη, λέει είμαι από τη δουλειά μου, λέει κάνω καθένα condition και υπάρχει ηλεκτρολόγο μαζί. Και το έχω δουλειά, καλά, δηλαδή πλάκα με κάνει αυτά και του παίζει με το σουγιά. Αυτό θα καταλάβω εγώ όταν θα έρθει. Όταν θα σε δω στο φαρμακείο να το κάνει αυτό, γιατί θε να μα κλέψει. Να πω την αμαρτία μου και να εξομολογηθώ και να ομολογήσω ότι ακόμα και να το είχαμε το προϊόν, του είπα, τελικά μου λέει δεν το έδωσα. Μου λέει τελικά το έχετε το προϊόν, όχι. Λέω και να το είχα από μέσα μου, σιγά με το έδινα. Και που ξέρω εγώ ότι με λέει αλήθεια ή με λέει ψέματα, που όντω τελικά μετά έμαθα εγώ από τη γειτονιά, γιατί ρώτησα, τα άφηνα έτσι να ξανά του να μα κλέψει. Μου λέει όντω ήταν τεχνικό υπάλληλο από μια εταιρεία. Τι να σε πω, άνθρωπέ μου, μα κοψοχόλιασε. Τι να σε πω, άνθρωπέ μου, δεν μα τρόμαξε καθόλου.